Ήρθε η ώρα να δείξουμε τα trades όλης της εβδομάδας. Δεν το έκανα χτες, αλλά έχω έρθει εδώ με τον φίλο μου τον Χάρη και θα το κάνουμε μαζί. Θα δείξει ο Χάρης τα trades που πήρα αυτή την εβδομάδα στα crypto και εγώ ρε, στο χρυσό. Το καλύτερο πράγμα όταν έρχεσαι σε ένα μαγαζί και δεν είναι κανένας άλλος. Λοιπόν, 3 trades για αυτή την εβδομάδα. Πρώτα έφαγα αυτό το stop loss εδώ πέρα που υπάρχει το Χ. Αυτό είναι Τετάρτη στο CPI και είναι και ο λόγος που δεν θα ξαναπάρω trade όταν βγαίνουν τα νέα. Θα περιμένω ένα λεπτό να βγει το νέο, να φύγει το πολύ volume και μετά θα μπορώ να πάρω trade ανάλογα με το αν η τιμή έχει φτάσει εκεί που μου επιτρέπει το πλάνο μου. Αλλά πιάσαμε αυτό εδώ πέρα που ήταν 1 για 4 και αν και δεν μετράω risk to reward, μετράω απλά pips, δηλαδή αυτό το trade ήταν 260 pips και εγώ πήρα και δεύτερο position λίγο πιο ψηλά, οπότε μιλάμε για 430 pips σε δύο positions. Αυτό ήταν πάρα πολύ καλό και ουσιαστικά κάλυψε και οποιοδήποτε loss είχα αργότερα. Ξέχασα να προσθέσω και άλλο ένα loss που είχα εδώ. Εδώ προσπάθησα να πάρω ένα sell το πρωί της Παρασκευής, αποτυχημένα γιατί το price απλά βασικά κάπου εδώ ήτανε, κάπου εδώ μπήκα και έφαγα stop loss για 30 pips και μετά το price συνέχισε προς τα πάνω και μετά έκανα όλη αυτή την τεράστια κίνηση προς τα κάτω. Εδώ είχα ένα 6-18 σημείο από εδώ, μπήκα στο 6-18, έπιασα 130 pips αλλά μετά το price γύρισε και σε break even, επομένως καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Οπότε αυτό το trade έκλεισε σε break even, συνολικά 2 wins, 2 losses. Ψιλομέτρια εβδομάδα, άμα όμως δεν είχε διαχειριστεί σωστά το ρίσκο θα μπορούσε να είναι καταστροφική. Τώρα ήρθαμε να κλάψουμε τον πόνο μας με μια κρέπα και να πλανάρουμε τα trades της επόμενης εβδομάδας. Το πως αυτά τα trades αποτυπώνονται σε χρήματα αφού περάσει το challenge. Είμαι σε ένα δεκάρι challenge στην FTMO, το πήρα πρόσφατα. Έχω και ένα live account αλλά θα δείξω τώρα το challenge. Ουσιαστικά από τα 3 trades που πήρα, αυτό ήταν το πρώτο loss στο CPI, 14, βασικά όχι, 12 του μηνός το πρώτο loss ήταν αυτό, $95. 13 Φεβρουαρίου πήρα αυτό το trade, έβγαλε $375 και 14 Φεβρουαρίου το sell που δεν πήγε $88, άρα συν αυτή τη στιγμή είμαι γύρω στο 2% στο λογαριασμό και αναμένουμε την επόμενη εβδομάδα να δούμε πώς θα πάμε και ποιο θα είναι το μέλλον αυτού του challenge.